Μέσα από την μακραίωνη ιστορία, αποκαλύπτεμαστε και πόσο ευάλωτη είναι η σύγχρονη κοινωνία. Η μοίρα της ανθρωπότητας ήταν πάντα συνδεδεμένη με τα αθόρυβα βήματα των επιδημιών. Ο μεσαιωνικός εφιάλτης, ο μαύρος θάνατος, σάρωσε την Ευρώπη με αφανταστέα ταχύτητα, αφήνοντας πίσω του άδειες πόλεις και αραίο κατοικημένες περιοχές. Στην εποχή μας, ο κορονοϊός παρέλυσε τον κόσμο, δείχνοντάς μας πόσο διασυνδεδεμένοι είμαστε και πόσο ευάλωτη είναι η σύγχρονη κοινωνία μας. Πατήστε το κουμπί μου αρέσει, εγγραφείτε στο κανάλι και μοιραστείτε αυτό το βίντεο για να δείτε ακόμα πιο ενδιαφέρον περιεχόμενο. Οι επιδημίες του παρελθόντος αντιχούν μέσα στο χρόνο, δείχνοντάς μας πώς να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις του παρόντος και προειδοποιώντας μας για τους κινδύνους του μέλλοντος. Μαθαίνοντας από τις επιτυχίες και τις αποτυχίες του παρελθόντος, μπορούμε να βρούμε αποτελεσματικές στρατηγικές για την πρόληψη, τη θεραπεία και τον έλεγχο των ασθενειών. Το 1347, η Ευρώπη βιουραίους που είχαν κατακλείσει τις βρώμικες μεσαίων οι περισσότεροι μέσα σε λίγες μέρες. Αυτή η φωνική ασθένεια που σήμερα ονομάζουμε πανόλη εμφανίστηκε για πρώτη φορά στις πολυσύχναστες λιμενικές πόλεις της Μεσογείου. Παίρνοντας το όνομά της από τα τρομακτικά μαύρα σημάδια που εμφανίζονταν στο δέρμα των μολυσμένων, η ασθένεια εξαπλώθηκε με τρομακτική ταχύτητα. Μεταδιδόμενη από μολυσμένους ψήλους, η πανόλη μεταφερόταν από αρουραίους που είχαν κατακλείσει τις βρώμικες μεσαιωνικές πόλεις. Η πυκνοκατοικημένη Ευρώπη δεν είχε καμία τύχη. Μέσα σε λίγους μήνες, η πανόλη είχε φτάσει στην Κωνσταντινούπολη και στη συνέχεια στο Παρίσι. Σύντομα, ολόκληρη η Ήπειρος βρισκόταν στη θανάσιμη αγκαλιά της. Υψηλός πυρετός, ρίγη, εμετός και επώδυνοι διωγγωμένοι λεμφαδένες, γνωστοί ως βουβόνες, έγιναν τα σημάδια αυτής της φρικτής ασθένειας. Οι μολυσμένοι πέθαιναν μέσα σε βασανιστήρια, οι περισσότεροι μέσα σε λίγες μέρες. Στο θανάσιμο πέρασμα του, ο μαύρος θάνατος άφησε πίσω του όχι μόνο τρομακτικές σκηνές θανάτου, αλλά και βαθύ φόβο και χάος. Ο μαύρος θάνατος σάρωσε την Ευρώπη σαν σιωπηλή, γεμάτη μόνο με τους θρήνους των ασθενών για να βρουν κάποιον να κατηγορήσουν. Πολλοί άρχισαν. Σε ορισμένα μέρη της Ευρώπης η ασθένεια θέρισε έως και το 60% του πληθυσμού. Ο αριθμός των νεκρών ήταν ασύλληπτος. Τα νεκροταφεία γέμισαν ασφυκτικά και οι σωροί στιβάζονταν σε ομαδικούς τάφους. Κάποτε ζωντανά και γεμάτα ζωή, χωριά και πόλεις μετατράπηκαν σε φασματικές ερημιές. Οι δρόμοι ήταν έρημοι και τρομακτικά σιωπηλοί, γεμάτοι μόνο με τους θρήνους των ασθενών και τον πένθυμο ήχο των καμπάνων. Ο μαύρος θάνατος άφησε ανεξίτηλα σημάδια στην κοινωνία και την οικονομία. Η απώλεια εργατικού δυναμικού ήταν τεράστια, οδηγώντας σε κατάρρευση της γεωργίας και widespread πείνα. Αντιμέτωποι με τον θάνατο και την απόγνωση, οι άνθρωποι στράφηκαν στην πίστη και ο μαύρος θάνατος επηρέασε βαθιά τις θρησκευτικές πεποιθήσεις και πρακτικές. Σε μια προσπάθεια να βρουν κάποιον να κατηγορήσουν, πολλοί άρχισαν να διώκουν και να αναζητούν από διοποπαίους τράγους. Το 1350, ο μαύρος θάνατος, οι άνθρωποι άρχισαν να συνειδητοποιούν τη σημασία της αλλάξει για πάντα. Μέσα σε λίγα χρόνια η Ήπειρος είχε χάσει περίπου 25 εκατομμύρια ανθρώπους, σχεδόν το μισό πληθυσμό της. Η έλλειψη εργατικού δυναμικού αποδυνάμωσε το φεουδαρχικό σύστημα και άνοιξε το δρόμο για την άνοδο της αγοράς. Έδωσε επίσης όθηση στην ανάπτυξη της ιατρικής και της δημόσιας υγείας. Παρόλο που οι αιτίες της ασθένειας δεν ήταν ακόμη πλήρως κατανοητές, οι άνθρωποι άρχισαν να συνειδητοποιούν τη σημασία της υγιεινής και της απομόνωσης στην πρόληψη της εξάπλωσης της νόσου. Ο μαύρος θάνατος άφησε ένα ανεξίτηλο σημάδι στην τέχνη, τη λογοτεχνία και την εξέλιξη του πολιτισμού γενικότερα. Αν και ήταν μια ασύλληπτη τραγωδία, ο μαύρος θάνατος έγινε σημείο καμπής, ένας καταλύτης για αλλαγές στην κοινωνία, την οικονομία και τον πολιτισμό. Στα τέλη του 1918, μετά την καταστροφή του πίστες, ο πόλεμος με τις μαζικές εύθραυστη ηρεμία. Όμως ένας εχθρός, πιο τρομακτικός και ύπουλος από τον ίδιο τον πόλεμο, είχε ήδη κάνει την εμφάνισή του. Ένας εχθρός που θα άφηνε πίσω του πολύ περισσότερα θύματα από όσα χάθηκαν στα πεδία των μαχών. Η Ισπανική γρίπη. Μια θανατηφόρα πανδημία που σάρωσε τον κόσμο με αστραπιαία ταχύτητα και σφοδρότητα. Οι συνέπειές της ήταν ανυπολόγιστες. Ο πόλεμος με τις μαζικές μετακινήσεις στρατευμάτων και τις παγκόσμιες διασυνδέσεις δημιούργησε τις ιδανικές συνθήκες για την εξάπλωση του ιού.
Η ισπανική γρίπη σάρωσε τον κόσμο σε 3 κύματα για να περιορίσουν την εξάπλωση του ιού. Το πρώτο κύμα χτύπησε την άνοιξη του 1918. Πολλοί αρρώστησαν, αλλά τα συμπτώματα ήταν σχετικά ήπια. Το δεύτερο κύμα, που ήρθε το φθινόπωρο του 1918, ήταν αναμφίβολα το πιο θανατηφόρο. Ο αριθμός των νεκρών αυξήθηκε κατακόρυφα. Πόλεις σε όλο τον κόσμο επέβαλαν αυστηρά μέτρα, όπως καραντίνα, υποχρεωτική χρήση μάσκας και κοινωνική αποστασιοποίηση, για να περιορίσουν την εξάπλωση του ιού. Το καλοκαίρι του 1919, η πανδημία τελικά υποχώρησε. Ωστόσο, ο ιός είχε μολύνει σχεδόν μισό δισεκατομμύριο ανθρώπους παγκοσμίως, που αντιστοιχούσε στο 1/3 του παγκόσμιου πληθυσμού εκείνη την εποχή. Εκτιμάται ότι 50 έως 100 εκατομμύρια άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους εξαιτίας της ασθένειας. Μετά το τέλος της ισπανικής γρίπης, ο κόσμος βρέθη, γεγονός που οδήγησε στη δημιουργία και με το δύσκολο έργο της ανοικοδόμησης. Η πανδημία άφησε βαθιά σημάδια στην κοινωνία και οι πληγές της ήταν αισθητές σε όλους τους τομείς της ζωής. Από την υγειονομική πολιτική έως και τους πολιτισμικούς κανόνες για την αντιμετώπιση των ασθενειών. Η ισπανική γρίπη ανάδειξε την ανάγκη για συστηματικές προσπάθειες επιτήρησης και ελέγχου των λιμωδών νοσημάτων, γεγονός που οδήγησε στη δημιουργία διεθνών οργανισμών όπως ο ΠΟΗ. Στα τέλη του 2019 ένας νέος κορονοϊός, ο SARS-CoV-2, εξαπλώθηκε. Αυτό πυροδότησε μια παγκόσμια κρίση υγείας που ο κόσμος δεν είχε ξαναδεί εδώ και έναν αιώνα. Αυτός ο ιός προκαλεί μια αναπνευστική ασθένεια, την οποία τώρα γνωρίζουμε ως COVID-19. Εξαπλώθηκε με εκπληκτική ταχύτητα και ο κόσμος μπορούσε μόνο να παρακολουθεί. Ήταν μια σκληρή υπενθύμηση της ευθραυστότητας του κόσμου μας. Εξαπλώθηκε γρήγορα στην υπόλοιπη Κίνα και σε όλο τον κόσμο. Καθώς ο νέος κορονοϊός άρχισε να εξαπλώνεται, χειρήσεων οδήγησε σε βαθιά ύφεση. Η πανδημία για να σταματήσουν την πανδημία. Μέτρα όπως η καραντίνα, αδιανόητα σε κανονικές συνθήκες, έγιναν η νέα μας πραγματικότητα. Σχολεία, επιχειρήσεις και δημόσιες υπηρεσίες έκλεισαν και η καθημερινή ζωή σταμάτησε. Οι συνέπειες της καραντίνας ήταν άμεσες και εκτεταμένες. Η ήδη εύθραυστη παγκόσμια οικονομία αντιμετώπισε διακοπές στις αλυσίδες εφοδιασμού και το κλείσιμο επιχειρήσεων οδήγησε σε βαθιά ύφεση. Η πανδημία επίσης αποκάλυψε τις βαθιές ανισότητες τόσο εντός όσο και μεταξύ των χωρών. Αλλά ακόμα και μέσα στο φόβο και την αβεβαιότητα έλαμψαν αχτίδες ελπίδας, θάρρους και αλληλεγγύης. Καθώς ο αρχικός αντίκτυπος της πανδημίας ζούμε σε έναν αλληλοσυνδεδεμένο κόσμο και σε μια μακροχρόνια συνύπαρξη με τον COVID-19. Η ταχεία ανάπτυξη και διάθεση εμβολίων έφερε μια αχτίδα ελπίδας, αλλά η δίκαιη κατανομή τους και η καταπολέμηση της παραπληροφόρησης παραμένουν σημαντικές προκλήσεις. Η πανδημία επιτάχυνε τάσεις όπως η τηλεργασία, η τηλεϊατρική και η διαδικτυακή εκπαίδευση. Η πανδημία COVID-19 μας υπενθύμησε ότι ζούμε σε έναν αλληλοσυνδεδεμένο κόσμο και είμαστε ευάλωτοι σε μολυσματικές ασθένειες. Επίσης, τόνισε τη σημασία της διεθνούς συνεργασίας, της επιστημονικής καινοτομίας και της οικοδόμησης ισχυρών συστημάτων δημόσιας υγείας για την αντιμετώπιση τέτοιων απειλών. Ενώ πανδημίες όπως η COVID-19 μονοπολούν, οι συνέπειες της χολέρας είναι άμεσες και σοβαρές σε πολλές περιοχές. Από την ανακμό. Ενώ είναι δυνατή η πρόληψη και η παράδειγμα είναι η χολέρα, μια ασθένεια που προκαλείται από το βακτήριο Vibrio cholerae και μεταδίδεται μέσω του νερού. Αν και ανακαλύφθηκε τον 19ο αιώνα, η χολέρα εξακολουθεί να πλήττει κοινότητες που δεν έχουν πρόσβαση σε καθαρό πόσιμο νερό και αποχέτευση. Οι συνέπειες της χολέρας είναι άμεσες και σοβαρές. Η μόλυνση προκαλείται από την κατανάλωση μολυσμένου νερού ή τροφίμων και το βακτήριο απελευθερώνει τοξίνες που προκαλούν σοβαρή διάρρεια, οδηγώντας σε ταχεία απώλεια υγρών και ηλεκτρολιτική ανισορροπία, η οποία μπορεί να αποβεί μοιραία μέσα σε λίγες ώρες εάν δεν αντιμετωπιστεί. Παρόλο που μπορεί να αντιμετωπιστεί με αγωγή από το στόμα, η πρόσβαση στην υγειονομική περίθαλψη εξακολουθεί να αποτελεί μείζον πρόβλημα σε πολλές περιοχές. Από την ανακάλυψή της, η χολέρα έχει 7 πανδημίες, αφήνοντας πίσω της ένα στίγμα πόνου και θανάτου. Η τρέχουσα 7η πανδημία, η οποία ξεκίνησε το 1961, εξακολουθεί να πλήττει πληθυσμούς στην Ασία, την Αφρική και την Αμερική
ιδιαίτερα σε περιοχές με ανεπαρκή ίδρυυση και αποχέτευση. Η αιμονή της χολέρας αποτελεί μια σκληρή υπενθύμηση των βαθιών ανισοτήτων στον τομέα της υγείας που μαστίζουν τον κόσμο. Ενώ είναι δυνατή η πρόληψη και η θεραπεία της, η χολέρα εξακολουθεί να ταλαιπωρεί κοινότητες που στερούνται βασικών αναγκών όπως το καθαρό πόσιμο νερό και η αποχέτευση. Η αντιμετώπιση αυτών των βασικών ζητημάτων είναι ζωτικής σημασίας για τον τερματισμό του κύκλου μετάδοσης και την προστασία των πλέον ευάλωτων. Στις αρχές της δεκαετίας του 1980, κοινωνία, καθώς οι άνθρωποι έψαχναν απεγνωσμένο σημείο καμπής στον αγώνα κατά του AIDS. Παρόλο που έχουν σημειωθεί σημαντικές πρόοδοι στον αγώνα κατά της ασθένειας, σημαδεύτηκαν από το στίγμα και την παραπληροφόρηση. Ο ιός επιτίθεται στο ανοσοποιητικό σύστημα του οργανισμού, καθιστώντας τους ανθρώπους ευάλωτους σε ευκαιριακές λοιμώξεις και καρκίνους. Στις πρώτες μέρες του AIDS, ο φόβος, οι διακρίσεις και ο πόνος εξαπλώθηκαν στην κοινωνία, καθώς οι άνθρωποι έψαχναν απεγνωσμένα για απαντήσεις. Ο ιός μεταδιδόταν κυρίως μέσω της σεξουαλικής επαφής, των μεταγγίσεων αίματος και από τη μητέρα στο παιδί κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης ή του τοκετού και επηρέασε δυσανάλογα τις περιθωριοποιημένες ομάδες, συμπεριλαμβανομένης της ΛΟΑΤΚΙ πλους κοινότητας και τους χρήστες ναρκωτικών. Στα μέσα της δεκαετίας του 1990, η ανάπτυξη της αντιρετροϊκής θεραπείας σηματοδότησε ένα σημείο καμπής στον αγώνα κατά του AIDS. Αν και δεν θεραπεύει το AIDS, η αντιρετροϊκή θεραπεία δρά αναστέλλοντας τον πολλαπλασιασμό του ιού, επιτρέποντας στα άτομα που ζουν με HIV να ζήσουν μεγαλύτερη και πιο υγιή ζωή και μειώνοντας τον κίνδυνο μετάδοσης. Ωστόσο, η πρόσβαση στην αντιρετροϊκή θεραπεία είναι άνηση σε όλο τον κόσμο και το στίγμα και οι διακρίσεις εξακολουθούν να αποτελούν εμπόδιο στη δοκιμή, τη θεραπεία και τη φροντίδα. Παρόλο που έχουν σημειωθεί σημαντικές πρόοδοι στον αγώνα κατά του AIDS, η επιδημία δεν έχει τελειώσει. Περίπου 38 εκατομμύρια άνθρωποι παγκοσμίως ζουν με HIV και εκατομμύρια άλλοι εξακολουθούν να διατρέχουν κίνδυνο μόλυνσης. Η μείωση των ανισοτήτων στον τομέα της υγείας, η προώθηση στρατηγικών πρόληψης και η διασφάλιση ισότιμης πρόσβασης σε εξετάσεις, θεραπεία και φροντίδα για όλους είναι ζωτικής σημασίας για τον τερματισμό της επιδημίας του AIDS. Στον 20ο αιώνα βλέπουμε μια ανησυχητική αύξηση της πρόληψης και της ετοιμότητας για νέα προβλήματα υγιή των μολυσματικών ασθενειών. Ο ιός Zika, διευευκολύνοντας την εξάπλωση των μολυσματικών ασθενειών. Η πανδημία H1N1, γνωστή και ως γρίπη των χείρων που έπληξε τον κόσμο το 2009, μας έδειξε πόσο γρήγορα μπορεί να εξαπλωθεί ένας νέος ιός. Αυτός ο ιός, ένας συνδυασμός γρίπης χείρων, πτηνών και ανθρώπων, μας υπενθύμησε τη σημασία της πρόληψης και της ετοιμότητας για νέα προβλήματα υγείας. Ο ιός έμπολα, που ανακαλύφθηκε για πρώτη φορά το 1976, παραμένει απειλή και έχει προκαλέσει επιδημίες στην κεντρική και δυτική Αφρική. Αυτός ο θανατηφόρος ιός, που μεταδίδεται μέσω των σωματικών υγρών, προκαλεί σοβαρό αιμορραγικό πυρετό με υψηλό ποσοστό θνησιμότητας. Τα κρούσματα του έμπολα έχουν δείξει πόσο σημαντική είναι η ταχεία αντίδραση και η ανάπτυξη εμβολίων για την καταπολέμηση των μολυσματικών ασθενειών. Ο ιός Zika, ο οποίος μεταδίδεται με τα κουνούπια, εμφανίστηκε το 2015 ως νέα απειλή για την παγκόσμια υγεία. Η εμφάνιση του ιού Zika είναι μια ακόμη ανησυχητική υπενθύμηση των δυνητικών συνεπειών από νέες μολυσματικές ασθένειες. Από τις σκοτεινές μέρες του μαύρου θανάτου μέχρι και την απώλεια, οι επιδημίες έχουν φέρει και τον βαθύ αντίκτυπο της συλλογικής δράσης, η ενημέρωση και τον ουσιαστικό ρόλο της συλλογικής πέναντι σε αόρατους κινδύνους. Αυτοί οι μικροσκοπικοί εχθροί που εμφανίζονται ξαφνικά και εξαπλώνονται ταχύτατα, έχουν ρίξει αυτοκρατορίες, έχουν αλλάξει κοινωνίες και έχουν αφήσει ανεξίτηλα σημάδια στην ανθρώπινη ιστορία. Αλλά ακόμα και μέσα στην καταστροφή και την απώλεια, οι επιδημίες έχουν φέρει στο φως και την αξιοσημείωτη ανθεκτικότητα του ανθρώπινου πνεύματος. Αντιμετωπίσαμε τις δυσκολίες και αντλήσαμε δύναμη από την συλλογική μας δημιουργικότητα, τη συμπόνια και την ακλόνητη θέλησή μας να ξεπεράσουμε αυτές τις κρίσεις. Από την ανάπτυξη εμβολίων και φαρμάκων μέχρι και την αφοσίωση των επαγγελματιών υγείας στην πρώτη γραμμή, έχουμε δει την μετασχηματιστική δύναμη της ανθρώπινης δημιουργίας και τον βαθύ αντίκτυπο της συλλογικής δράσης.
Θυμόμαστε τα μαθήματα από τις προηγούμενες επιδημίες, μαθαίνοντας να αντιμετωπίζουμε τις τρέχουσες προκλήσεις και προετοιμαζόμαστε για την αβεβαιότητα του μέλλοντος. Ο μαύρος θάνατος μας δίδαξε τη σημασία της υγιεινής και την αναγκαιότητα των μέτρων δημόσιας υγείας. Η ισπανική γρίπη τόνισε την διεθνή συνεργασία και την ετοιμότητα για πανδημία. Και ο COVID-19 μας έδειξε την κριτική σκέψη, την ακριβή ενημέρωση και τον ουσιαστικό ρόλο της συλλογικής δράσης στην αντιμετώπιση παγκόσμιων απειλών. Καθώς κοιτάμε προς το μέλλον, πρέπει να θυμόμαστε στην υγειονομική περίθαλψη για όλους ή να ζωτικήσουμε έναν υγιέστερο, πιο βιώσιμο και δικαιότερο και η παγκοσμιοποίηση έχουν δημιουργήσει ένα έδαφος πρόσφορο για την εμφάνιση και εξάπλωση νέων ιών. Ας θυμηθούμε τα μαθήματα του παρελθόντος και ας κτίσουμε ένα μέλλον βασισμένο στη γνώση και τη συνεργασία. Η επένδυση σε ισχυρά συστήματα υγείας, η ενίσχυση των παγκόσμιων συστημάτων επιτήρησης και η διασφάλιση της πρόσβασης στην υγειονομική περίθαλψη για όλους είναι ζωτικής σημασίας. Πρέπει να καταπολεμήσουμε την παραπληροφόρηση και να ενισχύσουμε την εμπιστοσύνη στην επιστήμη. Η μοίρα μας είναι κοινή. Η υγεία κάθε ανθρώπου επηρεάζει την υγεία της κοινωνίας μας και την υγεία του πλανήτη μας. Η προώθηση της παγκόσμιας αλληλεγγύης και ο κοινός αγώνας ενάντια στις ανισότητες στην υγεία είναι σημαντικά βήματα προς ένα ασφαλέστερο μέλλον. Ας ενωθούμε για να δημιουργήσουμε έναν υγιέστερο, πιο βιώσιμο και δικαιότερο κόσμο για όλους. Ο δρόμος προς το μέλλον είναι μπροστά μας. Ας τον περπατήσουμε μαζί.